Λοιπόν, Κολοχανία, Χρυσαυγίτες, αυτά που θα πω θέλω να τα ακούσετε πανελλαδικώς. Εμείς οι Ρωμά, οι Τσιγκάνοι, είμαστε στην Ελλάδα, σύμφωνα με τις στατιστικές υπηρεσίες του ελληνικού κράτους, πάνω από 2 εκατομμύρια. 56 εκατομμύρια είμαστε στην Ευρώπη, Ρωμά, και 250 εκατομμύρια παγκοσμίως. Κατοικούμε εμείς οι Έλληνες Τσιγκάνοι στην Ελλάδα από το 800 μετά Χριστού. Άκου παπάρα, εξωγήινε, Μιχαλολιάκο. Γιατί σε λέω εξωγήινε? Γιατί οι ιδεολογίες σου, οι πολιτικές είναι εξωγήινες. Θέλω να μάθεις και να ενημερωθείς ότι μετά από τα βίντεο μου που σε πολέμησα έχουν ενθαρρυνθεί πάρα πολλοί Ρωμά Τσιγκάνοι, τους έχω εμψυχώσει με αυτό το βήμα που έκανα εναντίον σου, εναντίον στον φασισμό σου, αλλά έχω ενθαρρύνει και πολλούς αριστερούς. Θέλω να ξέρεις, παλιοπαπάρα Μιχαλολιάκο, ότι γουστάρω πολύ την κόρη σου, πάρα πολύ, και ότι οι Χρυσαυγίτες σου σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος πλέον τρώνε ξύλο, πολύ καλό ξύλο, από τους Ρωμά ή αλλιώς από τους Τσιγκάνους. Αυτά ήθελα να σου πω, παλιοπαπάρα Μιχαλολιάκο. Watching